Γεια σου Ελεονόρα, γιατί πες γιατί το νούμερο 1. Τι σημαίνει, πες το εσύ. Εγώ δεν ξέρω, γεια σου Ελεονόρα. Εγώ μπορώ να τους πω που θα γίνει του χρόνου Eurovision. Έχουμε βρει. Θα γίνει από Κυλικής να στηθούμε πίσω από τη Λίνα. Θα γίνει στο Λαγκαδά. Θα γίνει στο Λαγκαδά. Στο Λαγκαδά. Και όλοι οι καλεσμένοι θα μένουν στη Δορκάδα. Πες που είμαστε τώρα. Τώρα είμαστε στο Μάρμο, στην ελληνική κοινότητα. Αλλά δεν βλέπω τη φίλη μου την Αλεξάνδρα Μπόγια. Μία γνωστή έχω στην ομάδα μου και δεν έχει. Είμαστε στην ελληνική κοινότητα λοιπόν, μόλις ήρθαμε, μόλις φτάσαμε. Θα πάμε, επιτέλους, μετά την πρώτη πρόβα. Ωραία πήγαμε. Ωραία Γάφωνα, ήσουν στη σκηνή της Eurovision. Στη σκηνή της Eurovision. Ναι. Δηλαδή, άμα δεν το βλέπα, θα τα πείσαμε, δεν θα το πείσαμε. Είμαστε και οι δυο 58 χρονών. Εμείς και η Eurovision γίνουν 58 χρονών. Ωραίο αυτό. Εσύ τη γυναίκα σου στην Ελλάδα εκεί έμαθες τι είπε. Τι είπε. Είπε κάτι. Αυτό αν έμαθες, εμείς Όχι, θα μιλήσω αργότερα, άλλη, το βράδυ. Σιγά. Συνέχεια θα μιλάμε. Πες το γνωστό. Μία φορά τη μέρα. Το γνωστό. Γεια σου Λεωνόρα.